στις διαδόσεις συνεδριάσεις είναι και μήνυμα για την κοινωνία ότι επιστρέφουμε σιγά σιγά στην κανονικότητα. Ναι, είναι ένα, μια ευχάριστη εξέλιξη. Αυτό δείχνει ότι τα πράγματα επιστρέφουν προς την κανονικότητα. Αυτό μας χαροποιεί. Και βέβαια θα είναι η επιστροφή στα δημοτικά έδρανα εδώ και πάρα πολύ καιρό, οπότε θα έχουμε την ευκαιρία να τα πούμε και πιο, θεωρώ, πιο καλά, διότι όπως ό,τι και να γίνει, η τηλεδιάσκεψη, ενώ είναι ένα μέσο το οποίο βοήθησε να πραγματοποιηθούν τα δημοτικά συμβούλια και να μην υπάρχει στασιμότητα, ωστόσο δεν δείχνει αυτή την αμεσότητα σε όλα τα ζητήματα και σε όλες τις αποτυχίες που θα έχουν οι δημοτικοί σύμβουλοι. Τώρα φαίνεται ένα θέμα στο Δημοτικό Συμβούλιο για έργα στο ΔΑΠ και στο κολυμπητήριο. Η πόλη πότε θα αποκτήσει ξανά ένα σωστό κολυμπητήριο και τι ακριβώς θα ψηφιστεί να αποκτήσει. Ναι, σήμερα θα γίνει μια ενημέρωση για την πορεία των ενεργειών που έχουν γίνει μέχρι τώρα για να φτάσουμε στην κύρωση του αναδόχου. Ουσιαστικά υπάρχει ανάδοχος πλέον για τις εργασίες βελτίωσης του κολυμπητηρίου. Ήταν μια προσπάθεια αρκετών μηνών. Ήταν μια υπόσχεση από την παράταξη του κ. Μαλούτα, την παράταξη του κ. Μιχαλίδη, αλλά και τη δικιά μας την παράταξη, ότι θα κάνουμε το αδύνατο δυνατόν για να λειτουργήσει ξανά το κολυμπητήριο. Ότι όλοι γνωρίζουμε ότι εύκολα μπορεί κάποιος να γκρεμίζει πράγματα, αλλά πολύ δύσκολα μπορεί να τα ξαναφτιάξει. Έτσι λοιπόν, εμείς επιλέξαμε την βελτίωση του κολυμπητηρίου. Υπάρχει ανάδοχος, είναι από την περιοχή μας. Υπάρχει ένα σφιχτό χρονοδιάγραμμα για να κάνει τις ενέργειες που απαιτούνται, ώστε πλέον η πόλη να έχει ένα κολυμπητήριο. Δεν στεκόμαστε εδώ, γίνονται προσπάθειες, ετοιμάζεται ένα φάκελος έργου για ένα νέο κολυμπητήριο, το οποίο θα αναζητήσουμε χρηματοδότηση. Είναι κάτι πολύ δύσκολο, όλοι το γνωρίζουμε, δεν τρέχουμε φρούδες ελπίδες, αλλά όταν θα έλθουν οι συνθήκες, ο Δήμος Κοζάνης είναι έτοιμος για μια πρόταση ενός σύγχρονου κολυμπητήριου Ολυμπιακών Διαστάσεων.